Ελάτε, κυρία Πρόεδρε. Λοιπόν, καταρχάς ευχαριστώ πάρα πολύ που με δέχεστε. Μακάρι να μπει κανονικό θέμα και να φέρνουμε εδώ και τους κατοίκους, γιατί αυτή τη στιγμή που μιλάμε γνωρίζω και κατοίκους της περιοχής. Σας παρακαλώ, λέτε όνομα και ιδιότητα για τα πρακτικά. Δέσποινα Κουτσούμπα, πρόεδρος του Συλλόγου Ελλήνων Αρχαιολόγων. Καλώς σας βρήκα, ευχαριστώ που με δεχτήκατε και ευχαριστώ που μιλάω και ιδιαίτερα τον κύριο Σκιαδά που είναι και κάτοικος της περιοχής. Ξέρω και άλλους κατοίκους της περιοχής που αυτή τη στιγμή μαζεύουν υπογραφές υπέρ του να μείνει εκεί το κτίριο. Να το πάρουμε λίγο από την αρχή. Καταρχάς, να πούμε ότι ο Σύλλογος Ελλήνων Αρχαιολόγων είναι ένα σωματείο εργαζομένων αρχαιολόγων του Υπουργείου Πολιτισμού από το 1959. Και να πούμε ότι σχεδόν όλες τις παρατάξεις, βασισμένοι και σε αρχές βασικές της Αθηναϊκής Δημοκρατίας, κάνουμε εναλλαγή στο Προεδρείο και στις θέσεις ευθύνης του Συλλόγου. Γι' αυτό και εγώ ήμουν πρόεδρος το 2011 και μέχρι 2014 για μια τριετία και ξανά έγινα πρόεδρος το 2020 και θα είμαι μέχρι τις 22 Σεπτέμβρη που έχουμε εκλογές. Δεν είναι μόνιμες οι καρέκλες εκεί. Το έχουμε σαν αρχή. Το κτίριο αυτό έχει παραχωρηθεί από το 1982. Από το 1996 δόθηκε και ο κήπος. Έχει, όπως γνωρίζετε, έχει στη στέγαση των γραφείων του Συλλόγου, τις βιβλιοθήκες του Συλλόγου, ξενώνα για τα μέλη του Συλλόγου, όπως ήθιστε σε όλες τις αρχαιολογικές, όλες οι βιβλιοθήκες των αρχαιολογικών σχολών στην Αθήνα έχουν ξενώνες για ερευνητές και για συναδέλφους που έρχονται από την επαρχία για να μελετήσουν στην Αθήνα υλικό ή στις βιβλιοθήκες ή για κάποιο συνέδριο κλπ. Είναι πολύ, πολύ σύγναστος ο ξενώνας για τους αρχαιολόγους ή ξενώνες για τους αρχαιολόγους. Και επιπλέον έναν πάρα πολύ ωραίο κήπο που το Υπουργείο Πολιτισμού το διαμόρφωσε ως αθηναϊκό κήπο. Έχει δίκιο ο κύριος Σκιαδάς, όλα τα ακίνητα στην Πλάκα, στον Κεραμικό και στο Ιστορικό Κέντρο γενικότερα που έχει απαλωτριώσει το Υπουργείο Πολιτισμού τις δεκαετίες 60 και 70 απαλωτριώθηκαν όντως για αρχαιολογικούς σκοπούς. Γνωρίζουμε ότι κάτω από αυτά τα κτίρια και πίσω από τους του Ατάλου και σε εμάς που είμαστε δίπλα στο Κεραμικό συνεχίζονται οι αρχαιότητες και είναι πολύ σημαντικές αρχαιότητες. Φαντάζομαι το καταλαβαίνετε όλοι. Στην πορεία όμως, τη δεκαετία του 70 πιο πολύ και του 60 όμως, υπήρξε ένας μεγάλος προβληματισμός που δεν ήταν και σε επίπεδο κυβερνήσεων και σε επίπεδο επιστημόνων πολύ περισσότερο, πολεοδόμων κλπ. Έχει εκδοθεί πρόσφατα και ένας τόμος από τον κύριο Παπαγεωργίου Βενετάξη, στον κόπο να τον δείτε, με τον προβληματισμό για το αν πρέπει όλο το ιστορικό κέντρο της Αθήνας να γκρεμιστούν τα σπίτια και να μείνει μόνο αρχαιολογικός χώρος. Αυτό ήταν μια επιστημονική συζήτηση και μια συζήτηση και στην πόλη και στην κυβέρνηση. Και δεν μιλάω για την κυβέρνηση μετά το 1981, μιλάω και πριν. Λοιπόν, γύρω στη δεκαετία του 70, λοιπόν, ξεκίνησε να διαμορφώνεται η οπτική και μάλιστα έγινε και μια μελέτη από το Πολυτεχνείο, η γνωστή ως μελέτη Ζίβα, ότι καλό θα ήταν να μην μείνει το ιστορικό κέντρο της Αθήνας ένα σκέτος αρχαιολογικός χώρος, να συνεχίσει να έχει ζωή και κάποια από αυτά τα κτίσματα που απαλωτριώθηκαν από το Υπουργείο Πολιτισμού και Ξαντριών γύρω στα 200 να παραμείνουν και έτσι ξεκίνησαν από τη δεκαετία του 70 ήδη και του 80 να κηρύσσονται αυτά ως νεότερα μνημεία και έργα τέχνης. Έχουμε λοιπόν το παράδοξο που έχει δίκιο ο κύριος Σκιαδάς, ότι έχουν απαλωτριωθεί για αρχαιολογικούς σκοπούς, αλλά αυτή τη στιγμή δεν γκρεμίζονται ούτως ή άλλως. Αντιθέτως, δίνονται από το Υπουργείο Πολιτισμού. Να επιστρέψουν στους ιδιοκτήτες τους. Να τα πληρώσουν και να επιστρέψουν στους ιδιοκτήτες τους. Μα δεν με αφήσατε να τελειώσω όμως. Παρόλα αυτά, τα ακίνητα αυτά ανήκουν στο Υπουργείο Πολιτισμού και μπορεί σε 50 χρόνια από τώρα μια άλλη κοινωνία, ένα άλλο πολυτεχνείο να αποφασίσει ότι ναι, μπορούμε να προχωρήσουμε αυτές τις ανασκαφές και να γκρεμίσουμε το ιστορικό κέντρο της Αθήνας. Λοιπόν, στην αρχαιολογία γενικά σκεφτόμαστε σε πολλούς αιώνες. Δεν σκεφτόμαστε δυστυχώς ή ευτυχώς για μας, δυστυχώς ίσως για τους πολίτες που μας ακούνε καμιά φορά, δεν σκεφτόμαστε με ορίζοντα τετραετίας. Σκεφτόμαστε με ορίζοντα, δηλαδή ένας αιώνας στην αρχαιολογία είναι κάτι για μας μηδαμινό. Λοιπόν, εγώ γνωρίζω μεθαύριο μπορεί να γίνει ένας ισχυρός σεισμός, χτύπα ξύλο και περιοχές, ας μην πούμε το κέντρο της Αθήνας, αλλού. Περιοχές που μέχρι σήμερα δεν περιμέναμε ποτέ να τις σκάψουμε, να σκάψουμε ένα αρχαιολογικό χώρο. Εντάξει, γι' αυτό το λόγο, οπότε αφήνω αυτό το πράγμα στην άκρη. Τότε λοιπόν αποφασίστηκε το Υπουργείο Πολιτισμού αυτά τα ακίνητα που είναι 200 να τα δώσει σε υπηρεσίες του Υπουργείου Πολιτισμού και έτσι βρέθηκαν στην Πλάκα, σε σωματεία και σε ιδρύματα
Είναι άπειρα τα σωματεία και τα ιδρύματα που έχουν, όλα τα σωματεία του Υπουργείου Πολιτισμού έχουν στην πλάκα τέτοια κτίρια. Λοιπόν, εμείς λοιπόν, έχοντας αυτό το κτίριο, είμαστε ίσως ο μόνος φορέας ο οποίος επέλεξε ένα δημόσιο κτίριο να το αποδίδει στους πολίτες. Να μην το κρατάει, να το βλέπουν μόνο τα μέλη του. Και τι κάναμε, ανοίξαμε τον κήπο για βιβλιοπαρουσιάσεις, για εκδηλώσεις, για πολιτιστικά δρόμενα, για χορούς κλπ. Η πόλη αλλάζει. Η πόλη αλλάζει. Μια μεγάλη αλλαγή της πόλης ήταν η πεζοδρόμηση της Ερμού, όπως ξέρετε. Στην αρχή όμως, στην πεζοδρόμηση της Ερμού, πριν το 2010, όσο την έζησα εγώ, ήταν άδεια. Είχαμε πεζοδρομήσει ένα τεράστιο δρόμο, ο οποίος μετά το μεσημέρι, μετά που έκλεινε ο κεραμικός, δεν χρησιμοποιούνταν από κανέναν. Από κανέναν. Σας λοιπόν, παρακαλώ, με το να φτιάξουμε ένα τοπόσιμο εκεί. Και έχει ήδη περάσει. Ωραία. Είναι μια ενδιαφέρουσα συζήτηση για την Αθήνα πάντως. Όχι, αυτό πράγμα. Με προκαλέσατε λίγο. Εντός του χρόνου. Εμείς επιλέξαμε λοιπόν αυτό το πράγμα να το ανοίξουμε και θεωρούμε ότι κανονικά θα έπρεπε και τα άλλα κτίρια που ανήκουν στο Υπουργείο Πολιτισμού, των Ιδρυμάτων, όπως αυτά που σας είπα και των Σωματείων, να ανοίγουν τουλάχιστον 10 φορές το χρόνο για τέτοιες εκδηλώσεις καλλιτεχνικές, γιατί είναι κρίμα να είναι κτίρια του δημοσίου και να είναι κλειστά. Από εκεί και πέρα για την ηχορύπανση κλπ. Να το συζητήσουμε με τους κατοίκους της περιοχής, γιατί ξέρουμε ότι έχει λυθεί αυτό το θέμα. Όμως, η υπουργική απόφαση της Υπουργού Πολιτισμού δεν γράφει τίποτα για ηχορύπανση. Απολύτως τίποτα. Δεν είναι αυτός ο λόγος. Η ηχορύπανση είναι πάρα πολύ απλό. Μας λέτε δεν ξανακάνουμε εκδήλωση μουσική πάνω από το Σαντεσπίλ και τελειώνει. Δεν γράφει αυτό. Γράφει κάτι άλλο. Γράφει ότι δεν της άρεσε το περιεχόμενο εκδήλωσης που έγινε. Και αυτό είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Αν θέλετε να συζητήσουμε για ηχορύπανση, ξέρετε ότι υπάρχει και το μαγαζί παρακάτω που έπαιζε για να βύσει. Ακόμα και από την Τεχνόπολη κάτι και έχουν πρόβλημα από το φως και από τον ήχο. Λοιπόν, λέμε λοιπόν εμείς, καταρχάς, ζητάμε από το Δήμο, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για μας, ακριβώς επειδή έγινε το πόσιμο, γι' αυτό και ο Δήμος Αθηναίων εξ αρχής συνεργαστήκαμε, μας το ζήτησε πάρα πολλές φορές και κάνει 2 φορές το χρόνο το Athens City Festival. Όταν λοιπόν χτες υπάρχει άρθρο σε εφημερίδα κεντρική, στην Καθημερινή, με τίτλο «Η αρχαιολογία του κοκτέιλ πάρτι», αναφερόμενο σε μία εκδήλωση του Δήμου Αθηναίων, και όχι δικιά μας. Εμείς δώσαμε τον κήπο στο Δήμο Αθηναίων για το Athens City Festival. Ο Δήμος Αθηναίων, η ΕΑΤΑ δηλαδή, επέλεξε να φιλοξενήσει και ένα κοκτέιλ πάρτι. Εμείς δεν κάναμε λογοκρισία στο Δήμο τι θα βάλει. Παρ' όλα αυτά, οφείλει ο Δήμος Αθηναίων να βγει δημόσια και να πει ότι αυτό είναι μια εκδήλωση δικιά του, όπως επίσης οφείλει ο Δήμος Αθηναίων δημόσια να διαψεύσει αυτούς που λένε ότι εμείς βγάζαμε λεφτά από το κτίριο. Διότι ο Δήμος Αθηναίων ξέρει πάρα πολύ καλά ότι όλα αυτά γίνονταν δωρεάν. Και αν έβαλε είσοδο, τον έβαλε ο Δήμος Αθηναίων για το Athens City Festival και την ΕΑΤΑ, και όχι για το Σύλλογο Ελλήνων Αρχαιολόγων. Και αυτό στο δημόσιο διάλογο δεν έχει ακουστεί. Και σας ζητάμε από το Δημοτικό Συμβούλιο και από το Δήμαρχο Αθηναίων αυτό το πράγμα, ή έστω από το Διευθυντή της ΕΑΤΑ, αυτό το πράγμα να βγει και να το πει ευθαρσώς δημόσια. Για να σταματήσει το δημόσιο διάλογο, να φορτώνει τις πλάτες μας πράγματα που δεν έχουν σχέση με εμάς. Και από εκεί και πέρα ζητάμε και τη συμπαράστασή σας για να παραμείνει εκεί ο Σύλλογος και να συνεχίσουμε να έχουμε τις δράσεις. Έχετε μία δράση ζητήσει για 23 Σεπτεμβρίου. Εγώ λέω να την κάνετε.